τώρα έχουμε συνηθίσει, Ναι. Μιλάμε για μεγάλο. Φαίνεται λίγα. Σου είπε ότι είναι και μια κοκονίτσα, σκυλίτσα που είναι καστρωμένη, δηλαδή έχει γεννήσει και τα έχει δώσει αυτός που τα είχε. Ναι. Και μου έλεγε, επειδή είναι μικρή, μήπως τη βάζαμε και αυτή στο πρόγραμμα. Ναι. Μικρός είναι αυτό. Ηλία! Ζάντε! Σκάβου. Τώρα κουραστήκανε λίγο και δεν τρέχουν στο παλαδί, κάθονται και παίζουν βίντεο.